κυρίες ΕΝΕΡ με το κοινό ανακοινωθέν ξεκινήσαν κάποιες συνομιλίες. Αν ναυαγήσουν αυτές οι συνομιλίες για τη λύση του Κυπριακού που γίνονται τώρα, τι γίνεται μετά, ποια θα είναι η στάση της Τουρκίας? Ortak açıklamayla görüşmeler başladı. Görüşmeler bir çıkmaza girerse Türkiye'nin tavrı ne olacak? Ben Türkiye'nin tavrını değil, Amerika'nın tavrını merak ediyorum. Εγώ απορώ τι θα είναι η στάση της Αμερικής και όχι της Τουρκίας. Çünkü bu Türkiye'ye bağlı değil, Amerika'ya bağlıdır. Δεν εξαρτάται η λύση από την Τουρκία, εξαρτάται από την Αμερική. Görüşmeler zaten şimdiden çıkmaza girmeye başladı. Görüşmeler şimdi zaten çıkmaza girmeye başladı. Ήδη εμφανίζεται μια κατάσταση ότι οι συνομιλίες οδηγούνται σε αδιέξοδο. Amerikan Büyükelçisi Koenig durmadan demeçler veriyor. Ο Αμερικανός πρεσβευτής κ. Koenig συνεχώς κάνει δηλώσεις. Kıbrıslı Rumları Türkiye'nin çözüm istediğine inandırmaya çalışıyor. Προσπαθεί να πείσει τους Ελληνοκύπριους ότι η Τουρκία θέλει λύση. Aslında bu doğru değil, söylediği doğru değil. Αυτά που λέει ο Αμερικανός πρέσβης δεν είναι σωστά. Aslında kendisi o çözümü istemiyor zaten. Στην ουσία είναι αυτός που δεν θέλει λύση. Türkiye istese bile o istemiyor, Amerika. Ανεξάρτητα αν η Τουρκία θέλει ή όχι λύση, η Αμερική δεν θέλει. Ben görüşmelerin çıkmaza girmeye başladığı bu anda Amerika'nın ne yapacağını, nasıl bir baskı kullanacağını çok merak ediyorum. Απορώ πολύ τι στάση θα κρατήσει η Αμερική αν οι συνομιλίες οδηγούνται σε αδιέξοδο. Bu bugünkü gazetedir. Αυτή είναι η σημερινή μας εφημερίδα. Bugünkü gazetenin bu baş sayfasındaki bütün haberler Kıbrıs sorunuyla ilgilidir. Οι ειδήσεις σήμερα στην εφημερίδα μας έχουν σχέση με τον Κυπριακό. Gazetenin başlığı şöyledir, ana başlığı bu başlığı. Ο τίτλος της εφημερίδας. Kan dök, al, senin olsun. Χύσε αίμα, πάρε για να είναι δική σου Κύπρος εννοεί. Neden? Çünkü bizim buradaki yetkililer aynen bu mesajı veriyorlar karşı tarafa. Γιατί η δική μας η ηγεσία αυτό το μήνυμα δίνουν στην άλλη πλευρά. Derviş Eroğlu dün şöyle dedi. Ο Τερβίς Ερόγλου έκανε την εξής δήλωση χθες. 1974'te kaybettiklerini bizden geri isteyemezsin. Αυτά που χάσετε το 1974 δεν μπορείτε να τα ζητήσετε σήμερα από μας. Bu ne demektir? Τι σημαίνει αυτό? Biz kan döktük aldık. Χύσαμε αίμα και τα πήραμε. Tarih kalemle değil, kanla yazılır. Η ιστορία δεν γράφεται με το μολύβι, με την πένα, γράφεται με αίμα. Derviş Eroğlu'nun bu sözlerini ben karşı tarafa bir savaş çağrısı olarak kabul ediyorum. Εγώ θεωρώ αυτήν τη δήλωση του Τερβίς Ερόγλου ως κήρυγμα πολέμου στην άλλη πλευρά. Demek istiyor ki senin de gücün yeterse sen de gel, saldır ve al. Θέλει να πει, ναι, αν έχεις δύναμη, κάνε εσύ επίθεση και έλα πάρε αυτά που θέλεις να πάρεις. Yani Nikos Samson'un 1963'te Küçük Kaymaklı'da Türk bayrağını alarak söylediği o sözü, Molon'da ve sözünü, şimdi de Eroğlu karşı tarafa söylüyor. Molon'da diyor kendilerine. Αυτό που είπε το 1963 ο Σαμσόν στην Ομορφίδα, Μολόν Λαβέ, τώρα το λέει ο Ερόγλου στην άλλη πλευρά. Barış böyle mi olacak adada? Έτσι θα οδηγηθούμε στην ειρήνη
στην Κύπρο. Yalnız Eroğlu değil, Kudret Özersay da aynı şeyleri söylüyor. Δεν είναι μόνο ο Ερόγλου και ο Κουτρέτ Özersay λέει τα ίδια πράγματα. Ne dedi dün Kudret Özersay? Τι είπε εχθές ο Κουτρέτ Özersay? Maraş güven yaratıcı önlemlerin bir parçası değil. Το Βαρόσι δεν είναι μέρος των, πώς λέμε τούτον, Γιάννη, Ανταλλαγμάτων. όχι, είναι οικοδόμηση εμπιστοσύνης. Μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Το Βαρόσι δεν είναι ένα μέρος των μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Masada toprak başlığı altında görüşülecek Maraş. Το Βαρόσι θα είναι στην τράπεζα των διαπραγματεύσεων όταν συζητούμε το εδαφικό. Ayrıca bir de şunu söyledi Kudret. Ήταν και ακόμα κάτι. Dedi ki Annan planındaki haritayı unutun. Yollara dedi. Είπε στους Ελληνοκύπρους, ξεχάστε το χάρτη που ήταν στο σχέδιο Αννάν. Nasıl bir mesajdır bu? Τι μήνυμα είναι αυτό? Demek ki Türk tarafının karşı tarafa sunmaya hazırlandığı harita Annan planındaki haritadan daha geri olacak. Αυτό σημαίνει ότι ο χάρτης που θα εισηγηθούν στην ελληνοκυπριακή πλευρά είναι χάρτης που είναι πιο πιστοδρομικό ακόμα και από το χάρτη στο σχέδιο Ανάν. Peki Derviş Eroğlu'nun, Kudret'in ve geriye kalanların burada siyasilerin ki onların da görüşleri aşağı yukarı böyledir. Nasıl bir mesaj veriyor Kıbrıslı Rumlara? Τότε τι είναι το μήνυμα που δίνουν στην ελληνοκυπριακή πλευρά ο Κουτρέτ Özersay, ο Derviş Eroğlu και οι υπόλοιποι πολιτικοί που έχουν τις ίδιες απόψεις? Bana şöyle bir izlenim veriyor bu demeçler. Εμένα μου δίνουν μια τέτοια άποψη. Bu gücü Amerika'dan alıyorlar. Με πείθουν ότι παίρνουν αυτή τη δύναμη από την Αμερική. Eğer Amerika bunları bu söylediklerine karşı sert bir tavır içinde olmuş olsaydı, Εάν η Αμερική είχε μια σταθερή, αυστηρή στάση ενάντια σε αυτά που λέγονται, bunları söyleyemezlerdi. δεν θα μπορούσαν να τα λέγουν. Amerika her iki tarafı idare etmeye ve kendi çıkarlarını sadece korumaya çalışıyor. Η Αμερική προσπαθεί να προσπαθεί να Kendi çıkarlarını η korumaya Αμερική çalışıyor. προσπαθεί να μας κουμαντάρει και τις δύο πλευρές για να υπερασπίζεται τα δικά τους συμφέροντα. Amerikan elçisi geliyor Derviş Eroğlu ile görüşüyor. Başka yetkililerimizle görüşüp gidiyor. Ο Αμερικανός πρέσβης έρχεται, συναντάται με τον Έρευλου και με την άλλη ηγεσία. Ama bu görüşmelerden sonra kamuoyuna hiçbir açıklama yapılmıyor. Και όμως δεν κάνουν καμιά δήλωση προς την κοινή γνώμη μετά από αυτές τις συναντήσεις. Ben orada onun ne söylediklerini çok merak ediyorum. Εγώ απορώ πολύ τι είναι αυτά που συνομιλούν όταν συναντώνται. Ama şundan eminim ki Όμως είμαι βέβαιος ότι eğer Maraş hala açılmıyorsa εάν το Βαρόσι ακόμα δεν ανοίγει ve eğer müzakerelerde hala ilerleme και kaydedilmiyorsa αν δεν υπάρχει πρόοδος ακόμα στις συνομιλίες, bunun birinci sorumlusu Amerika'dır. αυτοί που έχουν την ευθύνη, πρώτα την ευθύνη είναι η Αμερική. Türkiye'yi bütün bunlara zorlamak için elinde her türlü güç vardır, imkan vardır. Έχουν όλη τη δύναμη και όλες τις δυνατότητες να υποχρεώσουν την Τουρκία για μια συμφωνία. Bu güç Avrupa Birliği'nin elinde de vardır. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αυτήν τη δύναμη, Fakat bunu yapmıyorlar. όμως δεν κάνουν τίποτε. Evet.